Και τώρα, η εκπομπή Υγεία των Άκρων με την Θεόνη Σταθοπούλου. Μια παραγωγή του Olympia TV. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ιστορία του νηχιού. Αν σας πω ότι ξεκινάει 4.000 χρόνια π.Χ., το οποίο το ανακαλύψανε διάφοροι αρχαιολόγοι μας, η ιστορία μας είναι πάνω στο θέμα το βάψιμο των νηχιών. Η περιποίηση, παιδιά, ξεκινάει από τη Κίνα, οι οποίοι τι κάνανε, ανυπνιγνύαν αραβική γόμα, ασπράδι αυγών, ζελατίνη και κερί μέλισσας. Δημιούργησαν τότε το πρώτο έχρωμο βερνίκι. Αργότερα, παιδιά, οι Αιγύπτιοι χρησιμοποίησαν μια χρωστική βάση, τη χένα, η οποία βάφανε και τα νύχια τους και τα μαλλιά τους συγχρόνως. Οι βαφοί νυχιών σε αυτές τις κοινωνίες εκείνης της εποχής έδειχναν την κοινωνική τους τάξη, την αριστοκρατική τους καταγωγή, και οι πιο κατώτερες τάξεις κοινωνίες έβαφαν πιο παλ τα χρώματα των νυχιών τους. Εκείνη την εποχή, παιδιά, οι γυναίκες των κατώτερων κοινωνικών βέβαια στρωμάτων επιτρεπόταν να είναι μόνο παλ, αλλά όχι κόκκινο, έντονο ή χρυσό. Γιατί υπήρχαν, παιδιά, και οι ποινές μέχρι και θανατική ποινή για τη βαφή νυχιών. Μετά όμως, επειδή σε ενδιαφερθήκανε πάρα πολύ και οι Ρωμαίοι τι κάνανε, οι στρατηγοί της εποχής εκείνης, έβαφαν τα νύχια τους και σύμφωνα με τη λεπτομέρεια να είναι με το χρώμα των χιλιών. Οι διάφοροι ανθρωπολόγοι, κοινωνιολόγοι, βιολόγοι ασχοληθήκανε πολύ με τα νύχια, προσπαθούσαν να βρουν τι συνέβαινε εκείνη την εποχή. Το βάψιμο των νυχιών σήμαινε περισσότερο ότι υπήρχε αξιοκρατία, υπήρχε δύναμη, εξουσία και πάση πάνω στο νύχι. Όμως, πάνω σε αυτό, το είδανε και στο ιατρικό θέμα. Και να ξέρετε ότι στο νύχι μας βλέπουμε και την υγεία του σώματος. Οπότε ασχοληθήκανε πάρα πολλοί βιολόγοι και γιατροί. Ξεκίνησε, παιδιά, από το 17ο αιώνα, το οποίο έκαναν διάφορες μελέτες για την ανάπτυξη του νυχιού. Αναφέρονται όμως από το 1684, εκείνη την εποχή, για την ανάπτυξη του νυχιού και τη μορφολογία του. Βάσει σε αυτό, παιδιά, βλέπανε και διάφορα προβλήματα, δηλαδή όπως είχαμε μυκητιάσεις, εκείνη την εποχή όμως ήταν και οι διάφορες ίσφρησης νυχιών, πιστεύω ήταν από τη σκληρή δουλειά που είχαν ο κόσμος εκείνη της εποχής, και βάσει με αυτό ασχοληθήκαν οι γιατροί. Γιατί και πολλοί κόσμος εκείνη την εποχή, να ξέρετε, ότι πεθαίνανε και από τα νύχια. Τα νύχια τι μπορούσαν να μεταφέρουν? Μικρόβια. Είναι πολύ λογικό. Οπότε εκείνη την εποχή δεν ξέρανε και πολύ το θέμα της υγιεινής, δηλαδή ότι πρέπει να πλένουμε τα χέρια μας, όπως το φωνάζουμε τώρα. Το θεωρούσαν φυσιολογικό, πως πιάναν τα χώματα και με τα χέρια τους δημιουργούσαν προβλήματα και στο σώμα. Πάντως όμως οι γιατροί, και ειδικά ο Ιπποκράτης μας, ήταν αυτός που βρήκε το πρόβλημα των ονύχων, την ίσφρηση νυχιών στο πόδι, το οποίο αποφάσισε, παιδιά, τότε και έλεγε αφαίρεση, δηλαδή να αφαιρέσουμε τον όνυχα, για να μπορέσει η φλεγμονή να μην προχωρήσει προς τη μήτρα του νυχιού. Λοιπόν, υπάρχουν πολλές μαρτυρίες και υπάρχουν πολλές μελέτες πάνω σε αυτό, το οποίο η υγεία του νυχιού προέρχεται και για προβλήματα, δηλαδή και στοματικά, δηλαδή στα παιδιά βλέπαμε ότι όταν βάζαν τα χέρια τους στο στόμα δημιουργούσαν προβλήματα όπως που λέγαμε που αφρίζανε το στοματάκι τους, και το κοιτάγανε και βλέπανε ότι τα νύχια μεταφέρανε τα μικρόβια.
Οπότε πρέπει να κόβουμε τα νύχια μας και εκείνη την εποχή προσπαθούσαν ο κόσμος όσο μπορούσε, όσο ήταν κοντά στην ιατρική, προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν με τον κόσμο πώς να προφυλάσσονται. Θα πάμε τώρα σε πολλές μελέτες που κάνανε το 17ο και 18ο αιώνα για να δούμε την ανάπτυξη του νηχιού. Η ανάπτυξη του νηχιού παρουσιάζεται για πρώτη φορά το 1741, το οποίο διαπιστώσανε ότι το νύχι μπορεί να μεταφέρει άλατα χρυσού και από το υπονύχιο στο ελεύθερο άκρο. Δηλαδή απαιτούσε παιδιά κοντά 3 μήνες. Η αναφορά στη δομή των νυχιών είναι το 1837, το οποίο ήταν, παιδιά, οι πρώτες γραμμές που τις λέμε γραμμές Μπίου. Θα σας δείξω αργότερα πολλά προβλήματα με τις σονύχες και θα πούμε και πολλά προβλήματα επάνω στα πόδια και στα χέρια, πώς πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και πώς πρέπει να βελτιώσουμε το θέμα της υγείας μας στον νύχι. Στον νύχι μπορούμε να βρούμε, παιδιά, προβλήματα όπως είναι οι μυρμικές, όπως είναι η ψωρίαση, διάφορες άλλες αλλοιώσεις των νυχιών. Εγώ πιστεύω ανάλογα με το επάγγελμα που κάνει ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή, ειδικά οι ανθοκορίχοι είχαν προβλήματα στα νύχια τους, ειδικά από μέσα μεταφέρανε διάφορα μέταλλα, το οποίο αυτά τα μέταλλα, παιδιά, από τα ορυχεία που δουλεύαν οι άνθρωποι, δημιουργούσαν διάφορες δερματίτιδες κιόλας, και στα χέρια τους αλλά και στο σώμα. Αυτό αργήσαν να το ανακαλύψουν, βέβαια, ότι ήταν από το άνθρακα. Θα πάμε τώρα, εκείνη την εποχή, τα 4.000 χρόνια πριν, τι έκαναν. Οι Αιγύπτιοι χρησιμοποιούσαν, εκτός από τη σκόκκινη χρώμα και το μαύρο, και το θεωρούσαν, παιδιά, ότι ήταν ένδειξη ανώτερης κοινωνικής τάξης. Το οποίο όμως αυτό το θεωρούσαν ότι ήταν δυνατή, όπως σας είπα. Ακόμη και στο κυνήγι. Τι κάνανε οι κυνηγοί? Βάφανε τα νύχια τους, το πρόσωπό τους. Γιατί? Για να προφυλάσσονται από τα άγρια ζώα που θέλουν να κυνηγήσουν. Κάνανε διάφορα μεταμορφώσεις στο σώμα τους και ειδικά στα νύχια, παιδιά. Λοιπόν, θα κάνουμε και αργότερα, αν θέλετε, να επικοινωνούμε και μέσα από το κανάλι, να μας κάνετε ερωτήσεις και να μας απαντάτε. Θα σας απαντάμε, δηλαδή, ανάλογα με τα προβλήματα που έχετε, και θα μιλήσουμε και για πάνω, ειδικά στο θέμα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και τώρα. Και τώρα γίνονται λάθη, τα οποία παρόλα αυτά οι επιστήμονες χρόνια πάνω σε αυτό, παιδιά, κάνανε διάφορες μελέτες, αλλά ειδικά και τώρα, δυστυχώς, γίνονται και πολλά λάθη. Πού είναι τα λάθη αυτά? Πού επισημαίνω τα λάθη? Τα επισημαίνω ειδικά που κάνουμε εμείς οι γυναίκες τον έντονη βαφή, που τώρα δεν είναι όπως ήταν οι φυτικές βαφές εκείνη την εποχή που χρησιμοποιούσαν, τώρα είναι όλα χημικά. Τι μπορεί να μας κάνει η χημεία? Τι μπορεί να δημιουργήσει η χημεία? Αλλίωση του νυχιού. Αλλίωση του νυχιού, τι εννοώ? Στο κεράτινο δίσκο. Ανάλογα πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε στα νύχια μας. Δηλαδή παίζει ρόλο και η τεχνήτρια. Τι πρέπει να μας προτείνει? Δηλαδή πρέπει να έχει γνώσεις. Δηλαδή, βλέποντας μια κυρία που έχει το πρόβλημα του νυχιού, αν υπάρχει κίτρινο, πολύ έντονο κίτρινο χρώμα, μπορεί να είναι από μια βαφή μανού, το μανό, ή να έχει κάνει μνημόνυμο και να μην το έχει αφαιρέσει σωστά η τεχνήτρια. Να υπάρχουν προβλήματα από διάφορα, όπως είναι με το νερό, και να έχουν δημιουργήσει προβλήματα ψευδομονάδων. Τι είναι η ψευδομονάδα? Πρασινίζει το νύχι, όταν αρχίζει και πρασινίσει το νύχι, πάει να πει ότι έχει έναν μύκητα επάνω στο νύχι, το οποίο πρέπει να, οπωσδήποτε σε γιατρό, να μας πει τι πρέπει να κάνουμε. Αυτά πρέπει να τα προσέχουμε, γιατί η χημεία τα κάνει αυτά. Τι άλλο μπορούμε να δούμε στα νύχια? Έξεμα. Το έξεμα, παιδιά, το είχαν και εκείνη την εποχή. Ανάλογα, σας είπα, με την εργασία που έκαναν.
Ειδικά δηλαδή οι άνθρωποι που ήταν στην αγροτιά, στα ορυχεία, μετά στα εργοστάσια αργότερα στο 18ο αιώνα, αντιμετωπίσανε πολλά προβλήματα με τα νύχια τους, το οποίο υπήρχαν διάφορες διαταραχές πάνω στα νύχια και οπότε άρχισαν τα προβλήματα να γίνονται πιο σοβαρά και γι' αυτό ασχοληθήκανε εκείνη την εποχή οι γιατροί και πολλοί επιστήμονες επάνω σε αυτό προσπαθούσαν να εξηγήσουν τι σημαίνει αλλίωση των ονύχων. Γιατί όντως οι όνυχες αλλιώνονταν από διάφορα αλλιώτες, δηλαδή πυτηρίασης, ερυθράς, ιόνθιου και αργότερα παρατηρείται συμπτώματα κακοήθης μελάνομα στα νύχια. Τα οποία αυτά παιδιά το 1886, όταν το ανακαλύψαν το μελάνομα, ήταν πολύ επικίνδυνο σημείο, δηλαδή στο νύχι, και εκεί βλέπανε και την πρόγνωση του νοσήματος. Σε αυτό το θέμα, επάνω με το θέμα της υγείας, θα ασχοληθούμε και θα πούμε πάρα πολλά και οτιδήποτε προβλήματα υπάρχουν, ειδικά με το πεντικιούρ. Υπάρχουν πολλές κοπέλες που κάνουν το πεντικιούρ, το οποίο παίζει ρόλο και τα εργαλεία. Τα εργαλεία μας πρέπει να είναι αποστηρωμένα. Πρώτα απολυμεσμένα και μετά αποστήρωση. Αυτό θα το κάνουμε σε άλλη βέβαια εκπομπή και θέλω να το δείξω κιόλας και να σας πω πώς πρέπει να προσέχετε την υγιεινή σας επάνω και στα εργαλεία, ακόμη και στη λίμα. Λοιπόν, και πώς γίνονται και οι αλλοιώσεις από τα διάφορα χημικά, όπως είναι τα τζέλ, τα κριτζέλ και το ημιμόνιμο ακόμη μπορεί να κάνει μεγάλη ζημιά. Λοιπόν, φτάσαμε στο σήμερα. Να πάμε λίγο πίσω πάλι. Να πούμε ότι εκείνη την εποχή οι πριγκίπισσες, οι Ασιάτισσες πριγκίπισσες, σχολιόντουσαν πάρα πολύ παιδιά με την κόμη και με τα νύχια τους. Και ήθελαν να δείχνουν ότι αυτές είναι ανώτερες από, όπως είπαμε, από το κατώτερο στρώμα. Αλλά να ξέρετε όμως ότι ακόμη οι άντρες ήταν αυτοί που ξεκίνησαν όλο αυτό. Περισσότερο από το κυνήγι, να το πάμε από εκεί να το ξεκινήσουμε, και μετά στην αριστοκρατική καταγωγή τους, δηλαδή οι βασιλιάδες που φορέσανε τα νύχια, βάφανε το μαύρο και το κόκκινο χρώμα για να δείξουν τη δύναμή τους, αλλά ήταν και ακόμη και στα χρυσά, δηλαδή φορούσαν έντονα χρυσά, σκουλαρίκια, βραχιόλια, για να δείξουν από εκεί, από το χρυσό, δείχνανε τη δύναμη. Ακόμη βάφανε και τα νύχια τους με χρυσό, να ξέρετε. Και το βρήκαμε στη Βαβυλώνα αυτό. Υπήρχαν εργαλεία από καθαρό χρυσό, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν μόνο οι ευγενείς. Αυτά τα ανακαλύψανε βέβαια οι αρχαιολόγοι μας, έτσι. Λοιπόν, να πούμε τι άλλο παρουσιάζουν τα νύχια. Τα νύχια μας είναι η υγεία μας, καταρχήν. Από εκεί βλέπουμε και μόνοι μας μπορούμε να το δούμε, όταν αρχίζουν κάποια προβλήματα, οι παρονυχίδες, δηλαδή οι παρονυχίδες μπορούν να σας κάνουν μια απότομη κίνηση αν κάνετε στα χέρια σας, ακόμη ειδικά τα παιδιά, τα περισσότερα παιδιά που βάζουν τα χέρια στο στοματάκι τους και αρχίζουν οι φλεγμονές από τα νύχια. Αυτό βέβαια παιδιά δεν θα το αφήσετε έτσι, δηλαδή εντάξει θα γίνει καλά σήμερα ή αύριο, εσείς θα προτείνετε και θα πάτε σε δερματολόγο, γιατί εάν αφήσετε να παροξύνει περισσότερο η φλεγμονή μπορεί να φτάσει και να αρχίζει να πρίζονται τα χέρια και να φτάσει και μέχρι και την καρδιά. Υπάρχουν πολλά παιδιά έτσι με προβλήματα μέσα στα νοσοκομεία πάνω σε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα για διαφημίσεις και τα λέμε και συνεχίζουμε. Τώρα φλεξάρεις φοιτητικό WhatsApp και κερδίζεις ακόμα περισσότερα. Απεριόριστα data για ένα χρόνο, συνδυάζοντας το Student καρτοσυμβόλαιό σου με Student Double Play, μπόνους εγγραφής με δώρο 100 GB και αποκλειστικές προσφορές από το WhatsApp Experiences και το Box. Απόκτησέ τα και φλέξαρε φοιτητική ζωή. Καλησπέρα σας και πάλι.
Λοιπόν, στο επόμενο κεφάλαιο θα μπούμε στις αλλοιώσεις των νυχιών και στην ψωρίαση. Εδώ θα επιμείνω, γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν είναι ενημερωμένος και θα ήθελα να μιλήσω επάνω και για τη δυσοστροφία των νύχων, δηλαδή και το έκζημα. Για πρώτη φορά οι αλλοιώσεις των νυχιών εκείνη την εποχή, δηλαδή ονυχομυκητίαση, ονυχογρύφωση, οξία παρανυχία, τραυματική ονυχία, και τραυματική ονυχία μπορεί να το κάνουμε και μόνοι μας. Δηλαδή, μπορούμε να χτυπήσουμε, μπορούμε να πάρουμε το περσάκι να κόψουμε λάθος την παρανυχίδα. Οπότε, παιδιά, μπορούμε να δημιουργήσουμε και φλεγμονή. Λοιπόν, μυρμικίες, διαταραχές ονύχων, τα οποία αυτά, παιδιά, μπορούμε να δούμε μέσα όχι μόνο το έξισμα και την ψωρίαση, αλλά φυματίωση και σύφυλλη. Δεν σας φοβίζω. Θα τα λέω αυτά γιατί έχουμε μελέτες πάνω σε αυτό, πάνω στα νύχια. Γι' αυτό και εγώ φωνάζω πολλές φορές ότι πρέπει να προσέχουμε την ατομική υγιεινή μας. Αυτά θα τα πούμε με πιο λεπτομερείς στις επόμενες εκπομπές και θα μιλήσουμε για πάνω στην σημαντική κιόλας για τις αλλοιώσεις του δέρματος και του όνυχα και από το λάθος που κάνουν περισσότεροι συνάδελφοι με τον τροχό. Θα μιλήσουμε και πάνω σε αυτό. Λοιπόν, και πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε τον τροχό, γιατί από αυτό που έχω καταλάβει όλα αυτά τα χρόνια ότι δεν έχουν γίνει σωστά και μαθήματα πάνω στον τροχό και δεν έχουν δώσει και πολύ βάση, παιδιά, και γι' αυτό και οι περισσότερες τεχνίτες τον αποφεύγουν. Οπότε εμείς θα μιλήσουμε πώς πρέπει το οτιδήποτε εργαλείο έχουμε στα χέρια μας, πώς πρέπει να το χρησιμοποιούμε σωστά. Και ακόμη και οι κυρίες που είναι στο σπίτι και δεν έχουν σε έναν επαγγελματία να φτιάξουν τα νύχια τους, μπορούν να πάθουν ζημιά και μόνες τους, ακόμα και με μια λίμα. Γιατί πολλές κυρίες που βλέπω, που έρχονται, παίρνουν τη λίμα και μου λιμάρουν πολύ έντονα τον κεράτινο δίσκο, δηλαδή ο κεράτινος δίσκος είναι όνυχας, το οποίο, παιδιά, μπορεί να προκαλέσει και αλλίωση του όνυχα και μπορεί να προκαλέσει και ζημιά στη μήτρα. Αυτά θα τα πούμε στα επόμενες εκπομπές, βέβαια. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω, αυτά τα λίγα, και θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που μας ακούσατε και αν ενδιαφέρεστε να δείτε την εκπομπή και να έχετε διάφορες ερωτήσεις, τις δεχόμαστε, και πάνω σε αυτό να λύσουμε πολλά προβλήματα που υπάρχουν ήδη αυτή τη στιγμή και στο χώρο, βέβαια, πολλών μανικιουρίστες που έχουν δημιουργήσει προβλήματα ή έχουν δημιουργήσει πελάτησες προβλήματα πάνω στα νύχια, και θα πούμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα πάνω στην υγεία. Αυτό το τονίζω. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Καλό σας βράδυ.